Γεια σας φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι. Πέμπτη βράδυ, αργά το βράδυ, 19 Μαρτίου, και πάμε να ρίξουμε μια ματιά στην εξέλιξη του καιρού για τις επόμενες ώρες και ημέρες. Να σας επιθυμίσω ότι μπορείτε να κάνετε subscribe ή εγγραφή στο YouTube για να λαμβάνετε τέτοιου είδους δελτία κατά τη διάρκεια του 24ωρου. Πάμε να δούμε την Παρασκευή πανευρωπαϊκά. Θα δείτε δύο χαρακτηριστικά που έχει γενικά η πρόγνωση για το επόμενο 24ωρο. Στην χώρα μας έχουμε αποχρώσεις και κυρίως στα ανατολικά και τα νότια. Έχουμε και στην άλλη γωνιά της νοτιοδυτικής γενικά Ευρώπης, στην Πορτογαλία και στην νοτιοδυτική Ιβηρική Χερσόνησο. Βλέπετε ότι αυτά τα τμήματα, τα πολύ πολύ νοτιοανατολικά και τα πολύ πολύ νοτιοδυτικά, θα έχουν τον πιο άστατο καιρό στην Ευρώπη κατά τη διάρκεια της Παρασκευής, γιατί βλέπετε πόσο καθαρός είναι ο χάρτης στην υπόλοιπη Ευρώπη. Δεν έχουμε κάποια ιδιαίτερα χρώματα. Δείτε όμως και πόσο σκούρα είναι κάποια χρώματα στην περιοχή της Κρήτης μέχρι και την Κάρπαθο. Και αν θέλουμε να δούμε και τα πιο έντονα καιρικά φαινόμενα που θα εκδηλωθούν, βλέπετε τις αποχρώσεις προφυλές πάνω από την Κρήτη, που σημαίνει ότι τα φαινόμενα θα είναι και ισχυρά και θα θέλουν και κάποια προσοχή. Και σιγά σιγά μέσα στη νύχτα μέχρι και το βράδυ της Παρασκευής και στις πρώτες πρωινές ώρες του Σαββάτου, δεν αποκλείονται κάποια ισχυρά φαινόμενα να εκδηλωθούν και στην Κύπρο, όπως βλέπετε εκεί κάποιες αποχρώσεις. Στην Ελλάδα από πλευρά συννεφιάς, μέσα στη νύχτα θα έχει σχεδόν παντού συννεφιά, αλλά αυτή θα αρχίσει σιγά σιγά να διαλύεται στα δυτικά και κατά τη διάρκεια της ημέρας μέχρι και το απόγευμα θα μεγαλώσουν τα ανοίγματα του καιρού στις περισσότερες ηπειρωτικές περιοχές. Η Αττική θα έχει σύννεφα στο μεγαλύτερο διάστημα της ημέρας και η Θεσσαλονίκη, αλλά να δούμε τώρα που θα έχουμε φαινόμενα. Γιατί αν ξεκινήσουμε από τις αμέσως επόμενες ώρες μέχρι και το ξημέρωμα, 5-6 το πρωί δηλαδή της Παρασκευής 20 του μηνός, βλέπετε που έχουμε τα πιο σκούρα χρώματα και δείτε την αντιστοιχεία δεξιά εκεί στην κλίμακα. Ισχυρά φαινόμενα θα έχει κυρίως η Κρήτη, ολόκληρη σχεδόν η Κρήτη, και μάλιστα εκδηλώθηκαν και στις τελευταίες ώρες και αρκετές βροχές κατά τόπους, οπότε θέλουν προσοχή αυτές οι βροχές, οι μπόρες και οι καταιγίδες, καθώς το έδαφος είναι σχετικά κορεσμένο και μπορεί να δημιουργηθούν έτσι εύκολα πλημμυρικά φαινόμενα κατά τη διάρκεια, επαναλαμβάνω, των μεταμεσονύχτιων ωρών προς τις πρώτες πρωινές ώρες της Παρασκευής. Στις υπόλοιπες περιοχές βλέπουμε η Αττική έχει μέσα στη νύχτα στα ανατολικά της τμήματα κάποιες πιο ανοιχτόχρωμες αποχρώσεις, που σημαίνει, αν δείτε στην κλίμακα, πολύ ασθενούς ένταση και τοπικά φαινόμενα. Μέχρι και την Κάρπαθο παρατηρούμε τα σκούρα χρώματα και εκεί θέλει κάποια προσοχή, ενώ μέχρι και το βράδυ τα φαινόμενα θα έχουν εξασθενήσει στις περισσότερες περιοχές, αλλά δεν θα έχουν σταματήσει εντελώς μέχρι και το βράδυ στην Κρήτη, κατά τόπους στις Κυκλάδες, ίσως και σε Δωδεκάνησα, και από πλευράς ηπειρωτικής χώρας η Εύβοια θα δέχεται κάποιες πολύ πιο τοπικές και εξαιρημένες βροχές στην υπόλοιπη Ελλάδα. Τίποτα το σημαντικό. Να δούμε όμως και ένα εξάωρο που παρουσιάζει ενδιαφέρον έτσι τα επόμενα 24 ώρα, πώς θα κυλήσει το επόμενο 24ωρο. Είμαστε στις αμέσως επόμενες ώρες από τα μεσάνυχτα απόψε μέχρι και το ξημέρωμα από τις Παρασκευής 20 του μηνός. Δείτε τις κίτρινες, τις πορτοκαλί μάλλον αποχρώσεις, αντιστοιχούν σε ισχυρά έως και πολύ ισχυρά φαινόμενα, αρχικά στη δυτικοκεντρική Κρήτη, και παρατηρούμε κάπως πιο σκούρα φαινόμενα. Έχουμε τέτοιες αποχρώσεις έχουμε στην Εύβοια, αλλά και μέχρι το βόρειο-ανατολικό Αιγαίο, εκεί στην περιοχή της Λέσβου, στην νοτιοανατολική Πελοπόννησο, λίγο πιο σκούρες αποχρώσεις, και πιο τοπικά θα είναι τα φαινόμενα στα υπόλοιπα ηπειρωτικά, με τα χιόνια να διατηρούνται πάνω από τα 800 με 1000 μέτρα σε κάποιες ορεινές περιοχές, εκεί που βλέπετε τις πιο λευκές αποχρώσεις. Αλλά για να δούμε την εξέλιξη. Από το πρωί μέχρι και το μεσημέρι φαίνεται ότι σιγά σιγά οι βροχές θα εξασθενούν, αλλά θέλουν προσοχή οι βροχές, επαναλαμβάνω, κυρίως στην Κρήτη και οι καταιγίδες μέχρι και τις προμεσημβρινές ώρες της Παρασκευής. Έως και την Κάρπαθο βλέπετε κάποιες αποχρώσεις έτσι πορτοκαλί. Και αυτό σημαίνει ότι και η Κάρπαθος δεν αποκλείεται, ίσως και περιοχές της Ρόδου να δεχθούν κάπως πιο έντονα φαινόμενα, κάποιες πιο έντονες μπόρες, βροχές ή καταιγίδες. Στις Κυκλάδες βλέπουμε λίγο πιο σκούρα χρώματα, αποχρώσεις, που σημαίνει και εκεί κάποιες βροχές θα είναι αξιόλογες. Εκεί στη Μαγνησία αλλά και στην Εύβοια, στην Ανατολική Αττική δεν αποκλείεται να έχουμε τις πρωινές ώρες κάποιες τοπικές βροχές. Αλλά δείτε μέχρι και το βράδυ πώς τα φαινόμενα περιορίζονται κυρίως στα κεντρονότια τμήματα του Αιγαίου, ενώ στην υπόλοιπη χώρα δεν έχουμε τίποτα το ιδιαίτερο. Τώρα βγάζει το προγνωστικό μοντέλο κάποιες αποχρώσεις σε τοπικό επίπεδο σε κάποια τμήματα της νοτιοανατολικής Πελοποννήσου και στα βόρεια-ανατολικά. Είναι άνευ σημασίας αυτά τα φαινόμενα. Δεν πρόκειται δηλαδή να σημειωθεί κάτι το αξιόλογο. Και με μια ματιά που θα έχουμε τα περισσότερα έντονα φαινόμενα
τα περισσότερο έντονα φαινόμενα το επόμενο 24ωρο και κυρίως τη νύχτα. Βλέπετε την Κρήτη βρίσκεται μέσα στις πορφυρές αποχρώσεις. Επαναλαμβάνω, λίγο προσοχή τις επόμενες ώρες στο νησί. Οι άνεμοι πάρα πολύ ενισχυμένοι τις πρωινές ώρες στο Αιγαίο. Ίσως υπάρξει κάποιο πρόβλημα στον Απόπλου, οπότε το καλό θα είναι σχεδιάζετε ένα ταξίδι στα Αιγιοπελαγίτικα νησιά ή το αντίθετο προς την ενδοχώρα να απευθύνεστε στα κατά τόπους λιμεναρχία. Βλέπουμε 3 αποχρώσεις του Καφέως προς το Κεραμιδί, να το πω, στα 7 με 8 με 9 τοπικά και 9 με 10 από φόρ δεν αποκλείονται τις πρωινές ώρες σε περιοχές του Αιγαίου μέχρι τις Κυκλάδες έως και τη Δυτική Κρήτη και στην περιοχή της θάλασσας των Κιθήρων. Για να δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Βλέπετε ότι και τις προμεσημβρινές ώρες θα φυσά πάρα πολύ δυνατά στην περιοχή του Αιγαίου, ίσως και από την περιοχή της Θράκης μέχρι και τα νότια, ενώ μετά το μεσημέρι, αν και θα εξασθενήσουν πολύ λίγο οι βοριάδες, βλέπετε ότι παραμένει πάρα πολύ ενισχυμένο το βόρειο ρεύμα στις περισσότερες περιοχές του Αιγαίου. Οπότε καλό θα είναι να απευθύνεστε στα κατά τόπους λιμεναρχία για το επόμενο 24ωρο. Όσοι, επαναλαμβάνω, από εσάς σχεδιάζετε ταξίδι στο Αιγαίο ή και το αντίθετο. Στην υπόλοιπη χώρα βλέπετε θα είναι οι άνεμοι πολύ πιο εξασθενημένοι από ό,τι στο Αιγαίο. Κρύο έχει και θα συνεχίσει να έχει. Ίσως έχουμε και θερμοκρασίες λίγο κάτω από το 0 τις πρωινές ώρες στα υπηρετικά. Μονοψήφιες βλέπετε σε αρκετές περιοχές, ακόμη και νησιωτικές. Το μεσημεράκι θα παραμείνει το κρύο με τις υψηλότερες, αν θέλουμε να πούμε, θερμοκρασίες στην Δυτική Ελλάδα με 15 και στα Δωδεκάνησα, ίσως και στην Κεντρική Μακεδονία που δεν θα φυσάει και θα ανοίξει κάπως ο καιρός, τα θερμόμετρα να δείξουν 14 με 15 βαθμούς, αλλά η αίσθηση του κρύου θα παραμείνει και κατά τη διάρκεια της Παρασκευής. Τώρα, για να δούμε τι μας δείχνουν τα τελευταία προγνωστικά στοιχεία για το Σάββατο, 21 του μηνός. Παρατηρούμε λοιπόν ότι τις πρωινές ώρες ίσως ξαναβρέξει για λίγο όμως ανατολική στέρα, κυρίως Αττικοβιωτία, κυρίως στα ανατολικά τμήματα της Δυτικής, στην Εύβοια, Κυκλάδες και Κρήτη, ίσως και νοτιοδυτική Πελοπόννησο που βλέπετε τις αποχρώσεις, αλλά μέσα στο Σάββατο ο καιρός θα βελτιωθεί παντού, ίσως εκτός από την βόρεια πλευρά της Κρήτης. Την Κυριακή βγάζει το προστικό μοντέλο εδώ και εκεί κάποιες αποχρώσεις που δεν σημαίνει όμως κάτι το ιδιαίτερο. Την Δευτέρα ίσως ξαναγίνει λίγο άστατος ο καιρός στα υπηρετικά, με πολύ λίγα και φαινόμενα και με ένα ερωτηματικό. Την Τρίτη, 24 του μηνός, ίσως βγάλει κάποιες τοπικές μπόρες στα υπηρετικά και πάλι στην Κρήτη και στην Πελοπόννησο, ενώ μέχρι και το βράδυ αυτά τα φαινόμενα θα έχουν περιοριστεί κυρίως στα πιο δυτικά και νότια τμήματα της χώρας και κυρίως στα νησιωτικά. Τώρα, να δούμε από εκεί και μετέπειτα. Πάμε να δούμε πρώτα τους ανέμους που σίγουρα ενδιαφέρει πολύ κόσμος για την 25η Μαρτίου να ταξιδέψει. Το Σάββατο παρατηρούμε το βόρειο ρεύμα, το πολύ ενισχυμένο, να παραμένει εκεί όπου είναι η καφετή αποχρώσεις, 7 με 8, τοπικά 8 με 9 από φόρ, ρηπές πάντα. Αυτές είναι οι εντάσεις του βοριά. Για την Κυριακή βλέπετε πως πέφτει ο βοριάς αρκετά στο Αιγαίο. Καλύτερα τα πράγματα λοιπόν από την Κυριακή. Παρ' όλα αυτά, ένα φταράκι θα το έχουμε και στην Αττική, ρηπές και σε αρκετές περιοχές του Αιγαίου. Για τη Δευτέρα λίγο ακόμα πέφτει ο βοριάς, αλλά δεν εξασθενεί εντελώς. Και κατά τη διάρκεια της Τρίτης υπάρχει μια τάση να ξανενισχυθεί λίγο ακόμα βοριάς, όχι πάρα πολύ, σε περιοχές του Αιγαίου. Θα το δούμε και τα επόμενα 24 ώρα αυτό. Θερμοκρασίες με τις μόβ αποχρώσεις βλέπετε την πιθανότητα και σε ποιες περιοχές να σχηματιστεί παγετός, να πέσει δηλαδή η θερμοκρασία λίγο και να φτάσει στο 0, ίσως και λίγο κάτω από το 0. Θα ανέβει 1 με 2 βαθμούς ο υδράγυρος το μεσημέρι. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι θα ζεστάνει ο καιρός, θα παραμείνει το κρύο, γενικά έτσι η αίσθηση του κρύου και τη νύχτα και νωρίς το πρωί, αλλά και κατά τη διάρκεια της Κυριακής δεν αλλάζει πολύ η θερμοκρασία. 17 θα έχουμε μόνο στα Δωδεκάνησα. Παρατηρούμε και την Δευτέρα μέγιστες τιμές 15 και την Τρίτη, μια μέρα πριν την 25η Μαρτίου, πάλι θα τσιμπάει αρκετά, με το πολύ 14 στα υπηρετικά και 15 και 16 μόνο στα πολύ δυτικά τμήματα της Ελλάδας. Τώρα, κοιτώντας λίγο την Ευρώπη, να δούμε μισό λεπτό πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση πανευρωπαϊκά μέχρι και τις επόμενες 4-5 μέρες. Οι περισσότερες χώρες της Ευρώπης δεν φαίνεται να επηρεάζονται από φαινόμενα. Βλέπετε τώρα στη Μεσόγειο έχουμε τις περισσότερες αποχρώσεις. Εκεί θα είναι ο καιρός πιο άστατος και την επόμενη εβδομάδα προς την 25η Μαρτίου υπάρχει το ενδεχόμενο να έχουμε κάποια διάσπαρτα φαινόμενα εδώ και εκεί. Δεν φαίνεται κάτι το σημαντικό μέχρι και τουλάχιστον την Τρίτη 24 του μηνός.
βλέπετε ότι εκεί στην χώρα μας και πάλι κυρίως στο Αιγαίο μέχρι και την Κρήτη θα πρέπει να εντοπίζονται τα ελαφρώς πιο αξιόλογα φαινόμενα. Από εκεί και μετέπειτα, να θέλουμε να δούμε την εξέλιξη, παρατηρούμε ότι μέχρι και τα τέλη Μαρτίου, μεταξύ δηλαδή 25 Μαρτίου και 26, 27, 28 δεν φαίνεται κάτι το ιδιαίτερο, προς 28 και 29 ίσως μας πλησιάσει ένα νέο σύστημα φέρνοντας νέες βροχές σε αρκετές περιοχές της χώρας. Και οι αέριες μάζες να μας δείξουν λοιπόν πώς θα κυλήσουν τα πράγματα από τη θερμοκρασία. Κρύο και την Παρασκευή, βλέπετε οι αποχρώσεις, η γαλάζο μπλε, είναι χειμωνιάτικο κρύο το οποίο πάει να σπάσει λίγο από εβδομάδα, αλλά δεν θα ζεστάνει ο καιρός, ελαφρώς θα μαλακώσει και λίγο θα μαλακώσει, γιατί βλέπουμε ότι μέχρι και την 25η Μαρτίου θα παραμείνουμε από το γαλάζιο χρώμα στο σκούρο πράσινο. Αν δείτε αριστερά στην κλίμακα, παραμένει λοιπόν έντονη η ψύχρα μέχρι και την 25η Μαρτίου, και αν θέλουμε να δούμε και λίγο παραπέρα, η πράσινη απόχρωση λίγο σπάει και γίνεται λίγο πιο ανοιχτή προς το ανοιχτό πράσινο, που σημαίνει ίσως μαλακώσει ο καιρός μετά τις 25 Μαρτίου με την έλευση πιθανών νοτιάδων και μικρή άνοδος θερμοκρασίας, η οποία θα γίνει λίγο πιο αισθητή κυρίως στο νότο της χώρας, γιατί στην υπόλοιπη Ευρώπη φαίνεται να ξαναχειμωνιάζει μετά τις 25 Μαρτίου, 26-27. Δεν αποκλείονται και κάποιες χιονοπτώσεις στην κεντροβόρεια Ευρώπη, ακόμα και σε περιοχές με χαμηλά υψόμετρα. Βλέπετε ότι ο Μάρτης Γδάρτης θέλει να κρατήσει την φήμη του. Δεν είναι κάτι το περίεργο τον Μάρτη να χιονίζει, και σε εμάς μπορεί να χιονίσει ακόμα και σε παιδινές περιοχές. Μέχρι και αρχές Απρίλη έχουμε τη χιόνι και στην χώρα μας, αλλά δεν φαίνεται κάτι τέτοιο τουλάχιστον μέχρι αρχές Απρίλη για την Ελλάδα φέτος, αλλά για την κεντρική και βόρεια Ευρώπη προς τα τέλη του μήνα ενδέχεται ο καιρός να χειμωνιάσει αρκετά. Εδώ θα είμαστε όμως να δούμε κάθε σενάριο, γι' αυτό σας λέω κάντε ένα subscribe ή εγγραφή να βλέπετε τα δελτία αυτά όταν τα ανεβάζω κατά τη διάρκεια του 24ωρου. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή συνέχεια σε όλες και σε όλους.